Γεια σας φίλοι μου, σήμερα θα παίξουμε πάλι Minecraft. Αυτό είναι το δεύτερο μου βίντεο με Minecraft. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα να σας πω ένα τεράστιο συγγνώμη, γιατί υπήρχαν κάποια προβληματάκια κατά τη διάρκεια που έκανα ένα βίντεο και κατά τη διάρκεια που ανέβαζα ένα βίντεο και Minecraft, και τώρα δεν θα το ανεβάσω τελικά και έχω προχωρήσει λίγο. Τώρα θα δούμε, πάμε στο survival YouTube. Λοιπόν, έχω διακοσμήσει λίγο περισσότερο το σπίτι, έχω βάλει αυτές τις πολυθρόνες, έχω βάλει και κρεβάτι και πήγα για mine και μάζεψα πολύ κάρφουνο και μάζεψα και αρκετό iron. Τώρα θα δούμε και άλλα 8 εδώ, τώρα θα βάλω στο chest. Έχω 11 iron και έχω πάρει μερικά πραγματάκια, τέλος πάντων. Αυτό ήθελα. Λοιπόν, ας συνεχίσουμε. Συγγνώμη. Λοιπόν, βάζουμε το περισσότερο εδώ. Όχι, βασικά σχεδόν όλο. Όχι, θα το αφήσουμε. Εδώ θα το βάλουμε όλο, αλλά όταν λέμε όλο. Και θα αφήσουμε 3 κάρβουνα. Και έτσι γίνεται γυαλί, όπως βλέπετε. Να έχω ένα γυαλί, θα τα αφήσω να ψήνεται. Λοιπόν, μιας και είναι βράδυ, όπως βλέπετε ωραίο το σπίτι. Λοιπόν, μιας και είναι βράδυ, όπως έλεγα, ας κοιμηθούμε. Τσουπ! Κοιμόμαστε και ξυπνήσαμε. Ωραία. Λοιπόν, έφτιαξα και stone sword. Λοιπόν, ας πάρω στα χέρια μου το wooden sword, το ξύλινο δηλαδή σπαθί. Να πήγα σε μια σπηλιά που είναι κάπου εδώ, θυμάμαι ακριβώς. Και μάζεψα και μερικά ξύλα. Κάπου εδώ ήταν η σπηλιά, που ακριβώς τώρα δεν ξέρω. Δεν ξέρω πού ακριβώς είναι, δεν θυμάμαι. Έτσι και έτσι πήρα τα σημαντικά υλικά που χρειαζόμουν. Λοιπόν, μια δημόσια πισινούλα και άλλη μια δημόσια πισινούλα. Και ένα μωρό γουρούνι. Κοιτάξτε πόσο γλυκούλι. Ταράν, μας κοιτάει. Παραμ. Με και λουλουδάκια απ' έξω το σπίτι. Να πάμε μια εκδρομούλα κάπου εδώ στο δάση, μάλλον λέω. Ίσως να είναι μια καλή ιδέα. Παραμ. Οπ. Να και μια σπηλιά που δεν έχει τίποτα. Και μια ράχνη εκεί πέρα που θα τη σκοτώσω. Ταράν. Και τη σκότωσα. Λοιπόν, να προσπαθήσουμε να ανεβούμε εκεί πάνω. Yes. Κοιτάξτε που οδηγεί. Ένα τεράστιο δέντρο αυτό. Βασικά όχι φτιαγμένο, οπότε είναι λίγο μάπα. Λοιπόν, θα προσπαθήσω να πάω από όλα αυτά τα δέντρα και καμιά άλλη κορυφή. Να το και το σπίτι μας. Θέα μιλάμε όμως. Τρομερή θέα. Προχωράμε. Και ψηλά δέντρα, πολύ τέλεια είναι εδώ πάνω. Και μια σπηλιά ακριβώς απέναντι. Με κάτι γελάδες. Φτάσαμε στο λεγόμενο απέναντι. Πάμε να ψάξουμε και λίγο και κάπου αλλού. Να δούμε εδώ. Άμα πάμε εδώ. Oh no. Come on. Ωραία. Παρκούρ. Και κάρβουνο εκεί πέρα.
Αλλά θα προτιμήσω να πάω σε αυτή τη σπηλιά να δω τι έχει μέσα και τέτοια. Και θα σκοτώσω αυτήν την αγελάδα. Γιατί χρειάζομαι φαΐ. Και μου έδωσε και μία μόνο μπριζόλα. Δυστυχώς μόνο μία, αλλά δεν πειράζει. Και μία μας κάνει. Παραμ. Νάτι. Πάλι χάια σπηλιά. Έλος, να και άλλη μία. Αυτή είναι βαθιά. Φαίνεται καλή. Όχι, αλήθεια φαίνεται καλή. Κάρβουνο. Καλά, δεν το χρειάζομαι ακόμα νομίζω. Λοιπόν, τίποτα προς το παρόν από ό,τι βλέπω. Iron, yes! Yes. Θα το πάρω. Χρειαζόμαστε stone pickaxe, δηλαδή από πέτρα. Γιατί από ξύλο pickaxe δεν μπορούμε. Πήραμε και λίγο iron. Οπα. Τι είναι. Υπάρχει σκελετός. Oh shit. Ναι, το σκότωσα. Πω, δεν το περίμενα. Πω, πεθαίνω φίλε. Μιτζή, δεν το πιστεύω. Πρέπει να καταφέρω να φύγω. Αλλά κι εγώ, γιατί μειώνονταν οι καρδιές μου. Έχανα ζωή δηλαδή. Πω, και ποιος ξέρει τι άλλο μπορεί να υπάρχει εκεί πέρα. Λοιπόν, καλύτερα να φύγουμε για την ώρα. Γιατί δεν έχω και πολλές ζωές. Αλλά θα επανέλθουμε, μην ανησυχείτε. Λοιπόν, να φέρω το... δεν έχω, δεν πειράζει. Υγεία πάνω απ' όλα. Ας πάρουμε και λίγο κάρβουνο. Sounds good, right? Ωραία, εντάξει, θα πάρω άλλο. Ωραία, λοιπόν, τώρα να ανέβω. Κάνουμε μια σκαλίτσα. Σκάλα, ο Θεός να την κάνει σκάλα, αλλά τέλος πάντων. Οπα. Ωραία. Cool. Λοιπόν, ξέρω ότι το σπίτι μας είναι όλο ευθεία από εδώ, νομίζω. Και καλύτερα να επιστρέψουμε μάλιστα. Δεν έχουμε και πολλές καρδιές. Και όλες. Από εδώ είναι. Το ξεχωρίζω από αυτή την πλαγιά εδώ. Όχι. Εντάξει, δεν πειράζει. Υγεία πάνω απ' όλα. Τώρα όμως θέλω να ανεβώ στα δέντρα για να κάνω πιο γρήγορα. Και αυτό θα κάνω. Να το σπίτι μας. Είναι τρομερά εδώ πάνω, αλλά άμα λέω τρομερά. Από εδώ ίσως να μπορούσα να πηδήξω. Αλλά μπορεί και να πεθάνω με τόσες καρδιές που έχω. Ίσως και σίγουρα. Ποιος ξέρει. Λοιπόν, τώρα πώς θα κατεβούμε. Ωραία, καλά το πάμε. Ελπίζω να μην πεθάνω. Εντάξει. Να δούμε. Έτοιμα. Τσουπ. Oh yes. Ωραία. Ωραία. Ας φτιάξουμε τώρα με το λίγο γυαλί που έχουμε κάπως το σπιτάκι μας. Λοιπόν, το βάζουμε εδώ.
κάνουμε αυτό. Θα χρειαστώ πολύ γυαλί νομίζω, μα πολύ γυαλί. Ειλικρινά θα χρειαστώ πολύ γυαλί, αλλά πολύ γυαλί. What is going on here? Εδώ δεν έχουμε άλλο. Δεν πειράζει, γεια. Αχα. Ωραία, όσο αφήνουμε να ψήνονται αυτά. Good. Ωραία. Να δούμε τι άλλο έχουμε στο chest. Τίποτα. Ουσιαστικά τίποτα. Να βάλω τα irons να ψηθούν, αλλά καλύτερα να τα αφήσω πρώτα στο chest. Και αυτό. Λοιπόν, αυτό θα είναι το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αυτά που κάναμε ήταν να προσπαθήσουμε να κάνουμε decorate το house και μια μικρή εκδρομούλα. Βασικά όχι και μικρή, εντάξει, πολύ ωραία, απέραντη. Λοιπόν, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Δεν θα είναι με Minecraft. Τα λέμε την επόμενη φορά. Όχι με Minecraft, ξαναλέω. Bye!